Αλλοιώνει την πάσα του ο Μπίρτς, βάζοντας ωραία τα χέρια του. Μπράουν θα νικήσει τον Πρίντεζι. 2-1 για την Εφές. Ρέιτζερ για το 4-1. Σπανούλης πίσω από τα σκριν. Εκτελεί για 3. Σπανούλης ισοφαρίζει. 4-4. Ξεκινάει πολύ καλά σήμερα. Γκρέιντζερ πάλι φεύγει για το μαρκάρισμα του Μάτζαρη και θα φτάσει μέχρι το lay-up. Ο Μάτζαρης πρέπει να προσέξει το 1-1. Το Μάτζαρη συνεργάζεται ωραία με τον Πρίντεζι. Ο Μάτζαρης για τον Μπίρτς και ο Καναδός από κοντά θα ισοφαρίσει τώρα. Την άμυνα, λάθος πάσα. Κλέβει ο Μπράουν. Οσμάν στον ευθυνδιασμό. Ανεβαίνει ο Παπα-Νικολάου. Καρφώνει ο Οσμάν. 11-6. Γκρέιντζερ πίσω από το σκριν του Ντάνστον. Τώρα δοκιμάζει από την περιφέρεια. Γκρέιντζερ έχει ρυθμό. Κάνει ό,τι και προχθές το βράδυ. Καλάει ο Ντάνστον ψηλά καθαρά. Ευθυνδιασμός των γηπεδούχων. Ανεβαίνει και καρφώνει ξανά ο Τσέντι Οσμάν. 18-6. Πρίντεζις με τον Μπράουν. Πρίντεζις στο 1-1. Πρίντεζις γυρίζει με ταμπλό το καλάθι. 18-8. Πηγαίνει στο πλάι, καθυστερεί. Πασάρει τώρα στον Πρίντεζι που κλείνεται από τον Γκρέιντζερ. Ίσως να του έγινε και φάουλ. Σε κάθε περίπτωση ο Πρίντεζις σκοράρει. Ο Ολυμπιακός με ένα μικρό σερί 5-0 απαντάει. Σπανούλης στην αδύνατη πλευρά. Παπαπέτρου αφύλακτος για 3. Ναι! Αυτό είναι. 18-14. Ιωάννης Παπαπέτρου έπρεπε να παίζει περισσότερο και στα προηγούμενα μάτσα. Με τον Ντάστον. Ο Γάλλος τώρα μένει με τον Μιλουτίνοφ. Προσποιείται, περνάει, εκτελεί, είναι εύστοχος. 20-14. Ξεκίνημα και μια κακή εμφάνιση για 5 λεπτά. Στα επόμενα 5 έχει κάνει αυτό που πρέπει. Από εκεί και πέρα. Τελ. Κέρκ. Από τα 4 μέτρα. 27-14. Ο Αγραβάνης πήρε την επαναφορά. Waters. Πάσα για τον Γιάνκ, αυτός από κοντά. Σκοράρει 29-18. Κρατάει την κατοχή, έχει 20 δευτερόλεπτα για να επιτεθεί ο Ολυμπιακός. Γκριν, τρίποντο στο δρόμο που λένε. Να το σουτ που έλεγες Νίκο, 29-20. Γκρέιντζερ, ποστάρει ο Γιάνκ. Παπα-Νικολάου δοκιμάζει για 3, ναι. Κώστας Παπα-Νικολάου παγώνει για λίγο το γήπεδο. Για πρώτη φορά κάνει τώρα στην περιφέρεια του Ολυμπιακού. Ο Waters και ο Γκριν χάνουν τα rebound. Ντάνστον κάτω το καλάθι με ταμπλό. 31-23. Το rebound είναι υπόθεση όλων. Γκριν. Μέχρι το lay-up θα στοχίσει. Follow κάρφωμα από το Γιάνγκ. Γκριν με τον Μπράντον Πολ. Δίνει σκριν ο Γιάνγκ. Γκριν. Πάει χαμηλά, αλλάζει χέρι, ευστοχή. Έρικ Γκριν, 33-27. Κλέβει ο Παπα-Νικολάου. Προστατεύει ωραία την μπάλα και πάει μέχρι το lay-up. Κώστας Παπα-Νικολάου, 33-29, αυτό είναι. 100% θα έλεγα, όχι απλώς σε μεγάλο βαθμό. Μόνο μια φορά σκόραρε με τον Waters στο Γκρέιντζερ. Από εκείνο το σημείο και μετά. Ο Μπράουν τώρα χτυπάει τον Πρίντεζι. Γκριν, πάει χαμηλά, υπάρχει φάουλ και καλάθι. Καλάθι και φάουλ από τον Έρικ Γκριν, 35-31. Σπανούλης. Αφύλακτος, δοκιμάζει για 3, είναι εύστοχος. Ο Kill Bill φωνάζει και πάλι παρόν ο Ολυμπιακός. Πλησιάζει στον έναν, 36-35. Ο Μπράουν και ο Ντάνστον. Σπανούλης. Υψώνει για το alley-oop κάρφωμα του Μπίρτς. Τράβηξε 2 παίκτες πάνω του. Πρίντεζις. Παπα-Νικολάου. Μάτζαρης δοκιμάζει για 3, είναι εύστοχος. 38-40. Τρίποντο. Σπανούλης πίσω από τα σκριν με τον Μπαλμπάι. Τον βοηθάει ο Μπίρτς. Σπανούλης δοκιμάζει για 3 πέφτοντας. Ναι! Ο Kill Bill είναι και πάλι εδώ. 40-43. Τριμάτς. Ντάνστον στην γωνία περιμένει ο Μπαλμπάι. Αυτό το σουτ το ρίσκαρε ο Ολυμπιακός. Μάτζαρης, ωραία επιπλέον πάσα. Παπα-Νικολάου, η απάντηση. Καλή κυκλοφορία της μπάλας. Πάλι βγαίνουν δυναμικά πάνω του. Μάτζαρης από την baseline. Πρίντεζης σε σουτ 3 πόντων. Ναι! 45-49. Ψάχνει πάσα που για τον Μπράουν. Αυτός θα δοκιμάσει για 3. Η απάντηση. 48-49. Ο Σφερόπουλος τώρα. Σπανούλης. Πάλι τραβάει 2 παίκτες πάνω του. Δοκιμάζει για 3. Σπανούλης. Ναι! Ναι ο Kill Bill.
Ο Ολυμπιακός πρέπει να πάρει τα rebound. Ερτέλ περνάει εύκολα τον Μπίρτς. 50-52. Ερτέλ πάλι με τον Μπίρτς που ανεβαίνει ψηλά. Αλλά δεν μπορεί να τον σταματήσει. 52-52. Οσμάν, Γκριν. Πρίντεζης κλείνεται. 2-1. Δεν έχει δει το ρολόι. Πρίντεζης στο τελείωμα. Πετυχαίνει καλάθι. Μετράει. Βγαίνει ο Γιάνγκ. Γκρέιτζερ. Πάει μέχρι το lay-up. Ο Γιάνγκ εδώ μπορούσε να τον σταματήσει. 54-54. Διαφορά. Waters. Στην αδύνατη πλευρά. Παπαπέτρου για 3. Ιωάννης Παπαπέτρου. Φοβερή εμφάνιση. Προηγηθεί με διαφορά μεγαλύτερη των 4 πόντων. Waters το ενδιάμεσο σουτ. Ναι. Καλάθι και φάουλ. Ντόμινικ Waters. Έχασε το rebound όμως ο Γιάνγκ. Γκρέιτζερ και τώρα από κοντά ο Ντεσούν Τόμας. 57-61. Σπανούλης. Περνάει όλη την άμυνα. Πάει μέχρι το lay-up. Ο Kill Bill φωνάζει και πάλι παρόν για το μεγαλύτερο προβάδισμα του Ολυμπιακού. Η ομάδα των υπερβάσεων, η ομάδα των θαυμάτων. Σπανούλης, 5 δευτερόλεπτα. Σπανούλης βλέπει το ρολόι. Σηκώνεται, εκτελεί για 3. Ναι, ο Kill Bill. Αυτός ο υπερπαίκτης. Και βάζει αυτά τα σουτ. Παγίδες τώρα. Γκριν για 3. Για να βάλει τη σφραγίδα στο μάτς. Σπανούλης με τον Ντάνστον σπάει την παγίδα, καρφώνει ο Μπίρτς. Πασάρει ο Σπανούλης, καρφώνει ο Μπίρτς. 60-74. Δημιουργία του Σπανούλη. Γκρέιτζερ μέχρι το lay-up. 62-74. 69 δευτερόλεπτα. Ο Σπανούλης έκανε για μια ακόμη φορά τη δουλειά του. Απέδειξε ότι είναι ο παίκτης που μπορεί να κρατήσει ακόμα στην κορυφή τον Ολυμπιακό. Ακόμα και σε αυτή την ηλικία. Μοναδικός ηγέτης. Βασίλης Σπανούλης. Ίσον Ολυμπιακός. Και ο Ολυμπιακός σοφαρίζει με 74-62. 2-2. Και τώρα το πέμπτο και τελευταίο παιχνίδι της σειράς στο ΣΕΦ. Με την ψυχολογία στα ύψη. Με τον Ολυμπιακό να έχει επιστρέψει. Με τον Ολυμπιακό να αποδεικνύει ότι είναι πολύ σκληρός να πεθάνει. Αυτή είναι η ομάδα των θαυμάτων. Αυτή είναι η ομάδα των υπερβάσεων.